Πρώτα να πω ότι στη ζωή μου δεν έμαθα ούτε να κάνω ανέντιμες πολιτικές, ούτε να κατηγορώ, ούτε να κάνω οτιδήποτε. Και δεν θα ρίξω το επίπεδο της οποιαδήποτε συζήτηση. Θέλω να τονίσω ότι δεν έχω οτιδήποτε εναντίον μου ποινικό το οποίο να μου στερεί είτε να διεκδικώ. Δηλαδή, εμένα που εννοάτε, κύριε Ζανέτο, ότι κάνουν ανέντιμες πολιτικές. Απλώς, κύριε Ζανέτο, επικαλέστηκα το άρθρο 113 για να ξεκαθαρίσω για τον εαυτό μου. Αν έχετε εσείς κάποιο θέμα. Απολογούμε. Αν έχετε εσείς κάποιο θέμα, ένα άλλο ιστορία. Δεν έχω το οποιοδήποτε θέμα. Εγώ ανέντιμες πολιτικές δεν κάνω, κύριε Ζανέτο. Να το πάρετε πίσω, σας παρακαλώ. Να το πάρετε, κύριε Κωνσταντίνου, να το πάρετε πίσω, κύριε Μαρτί. Όσο για τα υπόλοιπα, κύριε Κωνσταντίνου. Δεν είναι ανέντιμες πολιτικές, κύριε Μαρτί. Όσο για τα υπόλοιπα, κύριε Κωνσταντίνου, να παρακαλώ να μου δοθεί ο χρόνος όσοι χρησιμοποίησαν και οι υπόλοιποι. Όσο για τα υπόλοιπα, ο φίλος ο Μαρτής που έκαμε αναφορά του κ. Τσακούρ μας, αλλά ειδικά ο φίλος ο Μαρτής, ο οποίος, αν δεν με απατάει η μνήμη μου, είναι 2 ή 3 θητείες στο Δημοτικό Συμβούλιο της Σωτήρας, πρέπει να γνωρίζουν κάποια πράγματα τα πώς πρέπει να τύχουν διαχείρισης. Όντως η Αγία Νάπα χρωστάει 9,5 εκατομμύρια στην υδατοπρομήθεια από τα 14 που ήταν πριν το 2007, όταν εκλέγηκα στο Δημοτικό Συμβούλιο και τα οποία διαχειριστήκαμε μετά από συμφωνία και μετά ακόμα και από δικαστική διαδικασία που έγινε μαζί με το Τμήμα Ανάπτυξης Υδάτων, και από το 2012 έχει υπογραφεί συμφωνία όπου καταβάλουμε 700.000 το χρόνο. Ως εκ τούτου όμως θέλω να αναφέρω ότι γίνεται αναφορά στην Αγία Νάπα, η οποία έχει έναν προϋπολογισμό 20 εκατομμύρια για τα 10 εκατομμύρια, η οποία στέλνει στο Επαρχιακό Συμβούλιο 1,5 εκατομμύριο πλεόνασμα από την υδατοπρομήθεια. Γιατί δεν το πληρώνετε, κύριε Συγγνώμη, κύριε Κωνσταντίνου, συγγνώμη, αλλά νομίζω ότι δεν είχα διακόψει κανένα συναδελφό. Νομίζω ότι πρέπει να αφαιθεί ο χρόνος και σε μένα να ολοκληρώσω. Και πηγαίνουμε στο Επαρχιακό Συμβούλιο, το 1,5 εκατομμύριο πλεόνασμα το θέλουμε, αλλά το χρέος δεν το θέλουμε για να πληρώνουμε. Εδώ μιλούμε ότι το Κοινοτικό Συμβούλιο Ναυγώρου χρωστά σχεδόν 3 εκατομμύρια, του Λιοπετρίου σχεδόν 2 εκατομμύρια, του Φρενάρου σχεδόν 2.230. Δεν γίνεται καμία αναφορά με προϋπολογισμό του μισού εκατομμυρίου. Άρα, ποιος είναι ο στόχος και ο σκοπός, το οποίο έχω επεξηγήσει το πώς γίνεται και αυτό. Και γιατί να μην βάλουμε καλό κάτω από το Επαρχιακό Συμβούλιο και τα 22 εκατομμύρια χρέωση στο σύνολο έναντι των 50 του Δήμου Παραλιμνίου που πάνε στο Επαρχιακό, και σε κάποια φάση θα κληθεί ο φορολογούμενος δημότης τόσον της Αγίας Νάπας, τόσον της Σωτήρας, τόσον της Άχνας, τόσον του Λιοπετρίου, τόσον του Αυγώρου, τόσον του Φρενάρου να συμμετέχει για να πληρωθούν. Είναι για προεκλογικούς σκόπους που τα εμφανίζουμε. Δεν έχει κανένα πρόβλημα, και όταν συνενωνούμαστε μαζί, συμπορευτήκαμε με τους υπόλοιπους, τόσο τον Δήμαρχο Σωτήρας όσο και με τους κοινοτάρχες Λιοπετρίου, Αυγώρου και Άχνας, με πλήρη εχεμήθεια, γνωρίζοντας τα οποιαδήποτε θέματα έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Και είναι εδώ η διαφορά μας, ότι πρέπει να υπάρχει αλληλοεκτίμηση μέσα από τα πλαίσια της καλής συνεργασίας. Εάν η Αγία Νάπα αναλάβει τα 10 εκατομμύρια, δεν είναι το πρόβλημα να θα τα αναλάβει. Να μας εξηγήσουν αυτοί που συνενωνούμαστε μαζί το 1,5 εκατομμύριο πλεόνασμα τότε που πάει στο Επαρχιακό, γιατί δεν πρέπει να γίνει στο Δήμο Αγίας Νάπας που σήμερα διεκδικούν να είναι δημάρχοι. Και γιατί πρέπει να είναι στο Επαρχιακό. Αφού είναι ανταποδοτικό, πρέπει ό,τι χρόνεις να πληρώνεις. Και γιατί εγώ πρέπει να το χρησιμοποιώ το Επαρχιακό έναντι του Δήμου Αγίας Νάπας. Ας μας εξηγήσουν που λένε ότι γιατί δεν τα πλήρωσα. Και δεν ήμουν εγώ που δεν τα πλήρωσα. Εμείς κάναμε από το 12 τη σχετική συμφωνία με το Τμήμα Ανάπτυξης Υδάτων για το θέμα αυτό. Λοιπόν, όσον αφορά, και για να μην αδικούμε και τις υπόλοιπες κοινότητες, όπου υπάρχει επιστολή η οποία έχει αποσταλεί από τον 3 Ιουνίου το 2021 και από το 20, που αντιπροσωπεύει και την κοινότητα Φρενάρου και Αχερίτου και Βρυσούλων και Αυγώρου και Άχνας και Λιοπετρίου, οι οποίοι καταγράφουν τις απώλειες που έχουν πέραν το 65% λόγω του πεπαλαιωμένου δικτύου ίδρυυσης προς τις κοινότητες, αλλά και όχι μόνο, αλλά και μέσα από τις ζημιές οι οποίες υπήρξαν από την κατασκευή του αποχετευτικού. Και έχουν συναπάντηση από το Τμήμα Ανάπτυξης Υδάτων, το οποίο τους λέει ότι θα γίνει σχετική αξιολόγηση, η οποία έχει σταλεί από το Υπουργείο Γεωργίας και πιλωτικά. Και είναι εδώ τώρα το όραμα. Το Επαρχιακό Συμβούλιο να μας ξεκαθαρίσουν. Γιατί δεν έρχεται να φέρει μια εισήγηση το πώς θα το χειριστούμε με έξυπνους μετρητές και να βρούμε τις απώλειες. Γιατί δεν ήρθαμε να βάλουμε όλα τα χρέη κάτω και να βγάλουμε το αποτέλεσμα πώς θα τα διαχειριστούμε. Δηλαδή, πιάσαμε την υδατοπρομήθεια γιατί ήταν η Αγία Νάπα τα 10, τα άλλα 10 εκατομμύρια δεν έχει πρόβλημα. Και λέω ξανά, η Αγία Νάπα, η οποία από την υδατοπρομήθεια μεταφέρνει 1,5 εκατομμύριο πλεόνασμα στο Επαρχιακό Σύμβουλο, να μας δώσουν αυτή η εξήγηση. Αν δεν το θέλω για την Αγία Νάπα που διεκδικούν τη Δημαρχία της Αγίας Νάπας. Εγώ το θέλω. Αναλαμβάνεις το πλεόνασμα μου, αναλαμβάνεις και τα χρέη. Ως έχουν. Αυτό προνοεί νομοθεσία και αυτό είναι που πρέπει να γίνει. Λοιπόν, ως εκ τούτου όμως, νομίζω πρέπει να μας δοθεί και λίγο χρόνο να αναλύσουμε λίγο το όραμα μας, το οποίο αφορά τους δημότες και τους πολίτες.